Καλημέρα, εγώ είμαι Όχι καλημέρα. Oh, συγγνώμη. Okay, start over. Okay, go. Okay. Καλησπέρα, εγώ είμαι εδώ με τον Γιώργο. Εγώ είμαι η κυρία Ευαγγελία. Εγώ είμαι η κυρία Ευαγγελία και εδώ είναι ο Γιώργο και νομίζω ο Γιώργο πού είσαι? Από την Κρήτη. Από την Κρήτη. Και γιατί είσαι εδώ στην Πάτμο? Εδώ πέρα στην Πάτμο έχω έρθει για διακοπές και για να δω τους γονείς της μητέρας μου. Τόσο ωραία. Και τι κάνεις κάθε μέρα? Ή θα βρω κάποιους φίλους να παίξω ποδόσφαιρο που η μπάλα μου είναι ακριβώς στο διπλανό σπίτι. Ή μπορεί να πάω με κάποιους φίλους να παίξω ή στο πέρα στο στούντιο. Παίζουμε φουτμπολ? Yeah. Και τι είναι πιο το τιμή? Είναι πιο ωραίο. Ναι. Τι ομάδα είσαι? Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, τι? Ολυμπιακός. I see. Of course. Of course. Of course. Και ο σχολείο? Εγώ Παναθηναϊκός. No. Έλα ρε. You? What? Τι θέλεις? You Olympic. No. What's your favorite You Olympiacos? Huh? Παναθηναϊκός. What? Huh? You You Olympiacos? Όχι. No, Panathinaikos? Nothing. doesn't like football. I like Michael Jackson. Oh yeah. And I like Michael Jackson. Sing a song. Huh? Κάθε... Να Ένα γνωρίζεις, ένα. δεν το κάνεις. Yeah. Έλα. I can. What? Oh, don't. No. Okay. Okay. Καληνύχτα, ευχαριστώ. Καλό ταξίδι. Εγώ αύριο Καλό θα ταξίδι. Καλό ταξίδι να έχετε. Να σας δω σύντομα. Να ανταμώσουμε σύντομα. Να έρθετε και στην Κρήτη που έχει ωραία μέρη όπως σας είχα πει πριν. Και έχω πολλά παιχνίδια να παίξουμε. Θέλω να μας κάνουμε. Όπως ποδόσφαιρο, έχω Sonic, έχω πολλά παιχνίδια. Πάντως άμα έρθετε θα σας τα δείξω. Άρεσε να διαβάζει βιβλίο? Yeah. Okay, μπράβο. Κάθε μέρα. No, sometimes. You must. Πρέπει. Yeah. You know, ξέρεις, εγώ είμαι δασκάλα. So θέλω εσένα να μας διαβάζω βιβλίο, okay? Εσύ με το American. You're American. Yes. Okay. Καληνύχτα, φιλάκια. Bye.